Καλημέρα Νικολέτα. Καλημέρα Γεωργία. Χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάμε πάλι. Πάλι. Είναι μεγάλη μου χαρά να συναναστρέφω με ανθρώπους που έχουν τόσο ωραία φαντασία και τόσο ωραίους σκοπούς. Και το λέω αυτό γιατί πραγματικά διάβασα τα παραμύθια σου και εντυπωσιάστηκα πολύ με τον τρόπο και τη γλαφυρότητα που γράφεις και περνάς τα μηνύματά σου. Θα ήθελα λοιπόν, έχοντας δει και το εντυπωσιακό βιογραφικό σου, να μου πεις πώς σε κέρδισε το παραμύθι και δεν σκέφτηκες να γράψεις ένα βιβλίο, ας πούμε, για ενήλικες? Πρώτα απ' όλα σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το κάλεσμα. Σε ευχαριστώ για τα τιμητικά σου λόγια. Και εγώ χαίρομαι κάθε φορά που συναντιόμαστε. Τι να πω τώρα για όλα αυτά που είπες, ειλικρινά σε ευχαριστώ από καρδιάς. Εντάξει, νομίζω λίγο τα παραλές, αλλά σε ευχαριστώ. Το παραμύθι νομίζω ότι με κέρδισε λόγω των παιδιών μου. Δεν ξέρω πώς έγινε όλο αυτό το σύμπλεγμα. Ο περισσότερος κόσμος που έτσι ασχολούμαστε με τη λογοτεχνία με γνώρισε μέσα από τα ποίηματά μου. Είχα βραβευτεί και για κάποια πανελλαδικά και παγκόσμια. Ωστόσο δεν σκεφτόμουν να τα δημοσιεύσω. Ήμουνα πάρα πολύ κλειδωμένη σε αυτή τη σκέψη. Αφορμή γι' αυτό ήταν για τη δημοσίευση των ποιημάτων μου ως ποιητική συλλογή ήταν η φίλη μου η Αθηνά και ο άντρας μου, στους οποίους είναι αφιερωμένη κιόλας η ποιητική συλλογή. Και έτσι ενώ πρώτα βγήκαν τα ποίηματα, μετά βγήκε η ποιητική συλλογή, τα παραμύθια, μετά βγήκε η ποιητική συλλογή. Τα παραμύθια βαδίσανε μαζί με την ανάπτυξη των παιδιών μου. Μέσα από τα παιδιά μου, έτσι την καθημερινή, αυτή την καθημερινή επίβλεψη που βλέπεις και στο χαρακτήρα και στο μεγάλωμα. Νομίζω ότι αυτό ήρθε και μ' άγγιξε περισσότερο, αλλά σαν λογοτέχνη, βλέποντας γύρω μας τις οθόνες να μπαίνουν, να εισβάλλουν στη ζωή γονιών και παιδιών, άρχισε αυτό κάπως μέσα μου να καλλιεργείται στο ότι κάτι πρέπει να κάνουμε, να ταξιδεύει το βιβλίο. Πολλοί από τους φίλους μου συγγραφείς δεν είχαν έτσι και ένα βήμα για να βγουν παραπέρα στο να γνωρίσουμε τα παραμύθια, γιατί πραγματικά γράφονται πάρα πολύ όμορφα παραμύθια, όμως δεν γίνονται όλα γνωστά, γιατί ίσως είναι αυτοεκδόσεις, ίσως δεν είναι σε κάποιον μεγάλο εκδοτικό που θα κάνει τις διαφημίσεις, να τα τρέξει. Εγώ μέσα από τη μαγική ανέμη, το blog μου, όπου έχω τη δυνατότητα να ανεβάσω κάποιες κριτικές, ήρθα σε επαφή με πολύ κόσμο ο οποίος εμπιστεύτηκε τη γνώμη μου. Όπως είπες, εντάξει, έχω ένα βιογραφικό που μπορώ να έχω μια μικρή άποψη πάνω στην παιδική λογοτεχνία. Δεν σταματάω να διαβάζω παιδική λογοτεχνία, έχω έτσι πάρα πολλούς τίτλους στη βιβλιοθήκη μου. Και με εμπιστεύτηκαν, διάβασα, ανέβασα αρκετά από αυτά και πραγματικά είναι εντυπωσιακό το πώς τέτοιοι θησαυροί κρύβονται, αλλά νομίζω ότι πρέπει να το ταξιδεύουμε είτε μέσα από τα blog είτε μέσα από συνεντεύξεις. Έκανα και την παιδική λέσχη ανάγνωση στο Βαρνάβα το Λιγνάρι και νομίζω ότι και εκεί μου δόθηκε η ευκαιρία να μπορέσω να δώσω ένα βήμα στους συγγραφείς, όχι μόνο να δείξουν το έργο τους, αλλά να δείξουν ότι ο συγγραφέας δεν είναι μόνο ένα βιβλίο και να μπορούν να έρθουν σε επαφή και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά με έναν συγγραφέα, να μάθουν τον τρόπο που σκέφτεται, γιατί έγραψε ένα βιβλίο, τι θέλει να μας πει μέσα από αυτό.
Ναι. Ποιος είναι αυτό? Ποιος είναι αυτός? Ποιο είναι το πρόσωπο πίσω από αυτό, άνθρωπος που λέω εγώ πολύ. Ναι. Να σου πω, Νικολέτα μου, πώς συνδυάζεται το παραμύθι με την ποίηση? Και το λέω γιατί καταλαβαίνω το συμβολισμό που έχουν ως κοινό και τα δύο κομμάτια. Εγώ βέβαια θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο να γράψει κάποιος ποίηση, οπότε σας συγχαίρω όλους όσους το καταφέρνετε αυτό. Το παραμύθι με την ποίηση, ποια είναι τα κοινά και πώς σε βοήθησε να εκφραστείς εσένα αυτό? Θεωρώ ότι γενικότερα η γραφή έχει να κάνει με τον τρόπο έκφρασης και σκέψης του ατόμου. Η ποίηση για μένα είναι κάτι το οποίο με έχει κερδίσει από τα νεανικά μου χρόνια, τα εφηβικά χρόνια. Πάντα έγραφα και όταν σπούδασα πάντα ακολουθούσα δηλαδή το δρόμο για τη βιβλιοθήκη. Ξεσκόνιζα τα ράφια με την ποίηση, αλλά έγραφα. Νομίζω ότι όσα άτομα έχουν ακολουθήσει την ποίηση δεν σταματάνε να διαβάζουν και να γράφουν. Είναι κάτι που βγαίνει νομίζω αβίαστα από μέσα μας. Το παραμύθι, νομίζω ότι δεν έχω μεγαλώσει. Δεν έχω σταματήσει να διαβάζω παραμύθια. Και εκεί νομίζω ότι έρχεται η ιδιοσυγκρασία του κάθε ατόμου. Τα παραμύθια αρχικά έχουν γραφτεί, μάλλον λέγονταν αλαϊκά, για να αφυπνίσουν τον κόσμο, και έτσι έχουμε τη διάσωση των παραμυθιών μέσα από το λόγο που βρισκόντουσαν είτε σε παρέες είτε στα σπίτια. Ήταν η διάδοση κάποιου νοήματος, κάτι που θέλανε να πούνε με άλλον τρόπο και έτσι περάσανε και στα παιδιά. Ναι. Οπότε νομίζω ότι το παραμύθι είναι ένας άμεσος τρόπος για ό,τι γίνεται δίπλα μας να το περάσουμε στα παιδιά, να το περάσουμε στους γύρω μας, και εμείς σαν ενήλικες πρέπει να είμαστε σε αφύπνιση και να ερχόμαστε πάλι στην παιδική μας ηλικία. Δεν χρειάζεται έτσι να είμαστε, θεωρώ έχουμε χάσει το χιούμορ, έχουμε χάσει τις ευαισθησίες, οι ρυθμοί είναι τόσο γρήγοροι που τα υπόλοιπα μας φαίνονται έτσι πολύ, τα βλέπουμε κοινικά. Οπότε, δεν σε άκουσα, συγγνώμη. Και ανούσια ίσως, πολλές φορές. Ναι, το παραμύθι είναι ένας εύκολος τρόπος για να περάσουμε κάποιους συμβολισμούς. Θα συμφωνήσω όμως ότι είναι πολύ δύσκολο να γράψεις ένα παραμύθι. Θέλει προσοχή στο τι θα περάσεις, στο πώς θα το περάσεις, το τι έχεις να κάνεις σαφώς με παιδιά, από την εικονογράφηση, πώς πρέπει να είναι, για το ψυχισμό του παιδιού. Είναι πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να έχουμε κατά νου γράφοντας ένα παραμύθι. Όμως και στο παραμύθι και στην ποίηση εκφράζεις τον εσωτερικό σου κόσμο και τις σκέψεις. Οπότε νομίζω ότι ακόμα πιο δύσκολο είναι η έκφραση της ποίησης, γιατί υπάρχει μια γενίκευση του εσωτερικού κόσμου και της ιδιοσυγκρασίας. Είναι νομίζω ένας παράλληλος κόσμος που βιώνουμε οι ποιητές, στο πώς αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο γύρω μας, οι ιδεολογίες μας από τι διαμορφώνονται, από τα πιστεύω μας, τις αξίες μας, και αυτό είναι να το κοινωνήσεις. Οπότε θεωρώ και ναι, δεν μπορώ να το πω πολύ έτσι ευθέως, ότι είμαι ένα άτομο, με κατέχει ειλικρίνεια. Οπότε ό,τι σκέφτομαι το γράφω, εκφράζομαι, και αυτό το έχω και στην προσωπική. Ότι είναι η καλύτερη ψυχοθεραπεία και περνάς πολύ όμορφα μηνύματα γράφοντας, και η ειλικρίνεια είναι κάτι πολύ σπάνιο, πάρα πολύ σπάνιο στις μέρες μας. Μιλάς και δεν ξέρεις σε ποια πρόσωψη μιλάς.
Ναι, η Γεωργία, σε αυτό που λες, έχεις δίκιο, γιατί ξέρεις κάτι, πολλές φορές, μάλλον όχι πολλές φορές, νομίζω ότι στην πλειοψηφία ο κόσμος διακατέχεται από καχυποψία και όταν κάτι το πεις πολύ ευθέως, όχι κάτι κακό, κάτι ειλικρινές, σου πει τώρα, μιλάει σοβαρά, ας πούμε, ναι, είναι δύσκολο να το βρεις και είναι δύσκολο να μπορείς να το έχεις. Προσπάθεια θέλει, αλλά δεν γίνεται να γίνουν όλοι οι ίδιοι. Θεωρώ. Φυσικά. Όλα τα μυαλά χρειάζονται, όλες οι προσωπικότητες χρειάζονται, αρκεί ο στόχος να είναι κοινός. Και αυτός ο στόχος φαντάζομαι ότι θα πρέπει να είναι η καλυτέρευση του κόσμου και όχι η επιδείνωσή του. Θα ήθελα να σε ρωτήσω για τους ήρωές σου. Λοιπόν, με εντυπωσίασε και το βιβλίο που είναι στα σχολεία, είδα. Είσαι στην Οσθέλη και είναι και στις τάξεις του Δημοτικού με τη Λιβελούλα και το ψαράκι και το πώς η Λιβελούλα μεταφέρει ό,τι σκεφτείς μπορείς να το κάνεις με πολύ ωραίο τρόπο. Αυτό πώς έτυχε να γίνει, πώς συνέβη? Ήταν εντυπωσιακό να επηρεάζει τα παιδάκια. Είναι ο Μιτζού, ένα φιλόδοξο ψαράκι. Είναι από τις εκδόσεις Κομνηνός. Είναι η πρώτη προσωπική μου δουλειά, το πρώτο μου παραμύθι, το οποίο έχει εγκριθεί από το Υπουργείο Παιδείας και Αθλητισμού της Κύπρου και βρίσκεται στις βιβλιοθήκες, στις δημοτικές βιβλιοθήκες των σχολείων της Κύπρου. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει για την Ελλάδα. Αυτό προέκυψε στέλνοντας στο Υπουργείο την ανάλογη αίτηση και βλέποντας, αξιολογώντας το περιεχόμενο, τα νοήματα, κατά πόσο μπορούν να χρησιμεύσουν στην εκπαίδευση και τι είναι αυτό που περνάει, περνά στην αξιολόγηση και την έγκριση. Ο μικρός μου Μίτσου τα κατάφερε. Είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει δουλευτεί στην Ελλάδα από δασκάλους. Είχα την τύχη να το πάρει και η αγαπημένη μου Πολίνα Ζόνκε, η οποία ασχολείται και έχει βραβευτεί με τη φιλαναγνωσία. Μέσα στην τάξη, χρησιμοποιώντας τα βιβλία τους, δίνει μια άλλη διάσταση και ταξίδεψε το μικρό μου Μιτσού μέσα από τα εργαστήρια δεξιοτήτων. Έχουν υπάρξει και άλλες δασκάλες, αλλά αναφέρω την Πολίνα γιατί η Πολίνα έδωσε όλο της το είναι, βλέποντας κάθε πτυχή, γιατί και εκείνη είναι συγγραφέας, αλλά έδωσε και την πτυχή της δασκάλας, της εκπαιδευτικού, και το χρησιμοποίησε από παραμύθι, από εικόνα, από νόημα, βάζοντάς το μέσα στα πλαίσια του περιβάλλοντος, του οικοσυστήματος. Το δούλεψε φτιάχνοντας δικά της πράγματα στην ενότητα του οικοσυστήματος και του περιβάλλοντος και του νερού. Νομίζω ότι πρέπει να τα αναφέρουμε αυτά, γιατί υπάρχουν και εκπαιδευτικοί που έχουν πολύ αγάπη για το βιβλίο, για τα παιδιά και για τέτοιες δράσεις και τα πηγαίνουν τα βιβλία ένα βήμα παραπέρα. Για εμάς τους συγγραφείς αυτό μας κάνει πάρα πολύ χαρούμενους, γιατί καταλαβαίνεις ότι ο άλλος έχει αγαπήσει αυτό που κάνει, αλλά αγαπάει και το βιβλίο και βλέπει μέσα από την εικόνα και από αυτό που θες να δώσεις. Όταν με κάλεσε, επειδή τα είχε δουλέψει όλα, έπρεπε να δώσουμε μία άλλη διάσταση. Ήτανε μία τάξη όμως που ήταν δουλεμένη και μπορέσαμε να μιλήσουμε, διότι ο Μιτσού, το ψαράκι μου, ξεκινάει από τη λίμνη, από το ποτάμι, πηγαίνει στη λίμνη και καταλήγει στη θάλασσα. Περνάει 3 στάδια, τα οποία στάδια αυτά είναι και τα στάδια ανάπτυξης ενός ανθρώπου προς την ορίμανση και την ενηλικίωση. Οπότε μπορούσαμε και μιλήσαμε για τους στόχους, το στοιχείο που πρέπει να έχουμε ως άνθρωποι για την πρόοδό μας. Τέλειο. Ναι. Πολύ ωραίο. Έτσι λοιπόν. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ να καταφέρναμε να το κάνουμε, το λέω και σκαταγράφεται. Και εδώ αυτό. Και Αθήνα. Μεγάλη μου χάρη. Πιο εντός.
και εκτός αν χρειαστεί. Μου αρέσει πολύ και ο τρόπος της εξέλιξης της ψυχολογίας, της ψυχοσύνθεσης του ανθρώπου, πώς το έχεις μεταφέρει. Γι' αυτό είπα για την γλαφυρότητα στην αρχή. Εμένα με χάνει ο συγγραφέας στην πρώτη σελίδα συνήθως, λόγω της δυσκολίας μου να συγκεντρωθώ. Στη δική σου περίπτωση και σε αρκετές, μπορώ να πω με μεγάλη χαρά, ήθελα να το διαβάσω μέχρι τέλους. Ήθελα να δω τι θα γίνει. Μου δημιουργήσει πάρα πολλές εικόνες. Όπως και με το ελεφαντάκι σου που μου άρεσε πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Την εικονογράφηση στο Μιτσού την έχει κάνει ο Σπύρος Ζαχαρόπουλος, αγαπημένος μου. Είναι εικονογράφηση στο χέρι. Ήταν για συγκεκριμένους λόγους, το είχα πει λέξη και αυτό. Το βιβλίο μέσα αυτό έχει και δραστηριότητες για πρώτες τάξεις και μικρά παιδιά, αλλά έχει και δραστηριότητες δημιουργικής γραφής. Οπότε όλη μου η σκέψη πέρα από το παραμύθι και η εξέλιξη είναι ένα βήμα μετά να γίνουν και τα παιδιά μικρής συγγραφής, να μπορέσουν δηλαδή και σε αυτό το κομμάτι να το ταξιδέψουν. Εγώ με μεγάλη χαρά να συμμετέχω σε ό,τι θες, είμαι εντός εκτός και επί τα αυτά, πολύ θετική. Και ο Ζήρ που πρόσφατα κυκλοφόρησε, πού να κρύβεται ο Ζήρ, είναι από τις εκδόσεις Αγγελάκη. Πάλι χρησιμοποιώ για ήρωα ένα ζωάκι. Είναι συγκεκριμένο το ότι απευθύνεται σε μικρές ηλικίες, οπότε ήθελα να υπάρχει κάτι το οποίο θα μπορέσουν να ταυτιστούν, και εδώ έβαλα ένα ελεφαντάκι. Εκεί τα νοήματα είναι διαφορετικά, πηγαίνω στη σχέση των γονιών, στους σημερινούς ρυθμούς που η οικογένεια βιώνει, αλλά πρέπει να πατήσουμε στο στοιχείο των προσωπικών οικογενειακών στιγμών. Και την ουσία που έχουν και πόση ανάγκη έχουν τα παιδιά την προσοχή μας και πώς μεταφέρονται οι σχέσεις του ζευγαριού στα παιδιά και πώς υπεύθυνοι είμαστε τελικά και μετά. Αυτό χρειάζεται να πατήσουμε, το λέω πάρα πολλές φορές αυτό και ας γίνεται γραφικό, αλλά χρειάζεται μία παύση σε όλα. Χρειάζεται μία παύση στο ζευγάρι, να μπορέσει πέρα από το να συζητήσει τα προβλήματα ή τα άγχη, να υπάρχει κάποια ώρα μεταξύ του, όπως χρειάζεται και μία παύση στο να βάλεις το παιδί σου για ύπνο και να έχεις μία στιγμή μαζί του. Συνήθως το βράδυ έχει βγει όλη μας η ενέργεια, είμαστε κουρασμένοι, εξαντλημένοι, αλλά αν δεν πρέπει να ήμασταν λίγο διασκεδαστικοί, λίγο πιο χαρούμενοι και να κοιμηθούμε χωρίς νεύρα, χωρίς φωνές, πέσει για ύπνο και να το κάνουμε λιγάκι πιο όμορφο, δημιουργώντας στιγμές. Γιατί όσες άσχημες στιγμές και να έχουμε σαν οικογένεια, γενικότερα θα το πω, πάντα αυτό που θα μας μείνει σαν ανάμνηση είναι οι καλές στιγμές. Μπορεί να είχαμε τσακωθεί σαν παιδιά. Ναι, το χαμόγελο πολλές φορές, αλλά όταν ανατρέξεις στο παρελθόν θα θυμηθείς ότι τα Χριστούγεννα δεν είχαμε τσακωθεί για το δώρο. Έχω να θυμάμαι τις στιγμές που καθόμασταν γύρω από το τζάκι, στο δέντρο από κάτω να ανοίγουμε τα δώρα. Δεν θα θυμηθούμε κάτι άσχημο. Οπότε, εάν επιτοπλίστων οι στιγμές που έχουμε αφιερώσει το παιδί μας πριν τον ύπνο είναι αστείες στιγμές, είναι προσωπικές στιγμές, νομίζω ότι αυτό θα έχει να θυμάται. Και βεβαίως το συγκεκριμένο βιβλίο είναι μικρό σε έκταση σε σχέση με το Μιτζού, το πρώτο, γιατί στοχεύω στο να μπορέσουν οι γονείς να το διαβάσουν σε ένα 5 λεπτό, να μην τους κουράσω, αλλά να το διαβάσουν στα παιδιά τους πριν κοιμηθούν. Ένα παραμύθι πριν κοιμηθούν, ένα φρέσκο παραμύθι, και αυτό μπορούν τα παιδιά να το πάρουν και να το διαβάσουν και αυτά μόνα τους. Απευθύνεται στις πρώτες τάξεις του δημοτικού που έχουν κερδίσει.
την ικανότητα ανάγνωσης. Έχοντας μια εικόνα από ένα παραμύθι, πατάνε και αρχίζουν και κάνουν και διάφορες ερωτήσεις. Ερωτήσεις που μπορεί από τη μία να φέρουν σε δύσκολη θέση τους γονείς ή μπορεί να επιβεβαιώσουν το όμορφο κλίμα που υπάρχει μέσα στο σπίτι. Έτσι είναι. Χρειάζεται να έχουμε αλληλεπίδραση σε όλα. Έτσι Οπότε... είναι. Επιφυλάσσομαι για συνεργασία. Μου άρεσε πολύ ο τρόπος που προσεγγίζεις όλη τη ζωή. Την παιδικότητά σου, το μυστήριο σου, γιατί και η ποίηση απαιτεί ένα μυστήριο για να μπορείς να το γράψεις. Είσαι μια προσωπικότητα από πρώτο χέρι. Γνωρίζω από πρώτο χέρι, τα ξέρω, δεν σας γνωρίζουμε ποτέ στην πραγματικότητα, όλο κάτι καινούριο μαθαίνεις για τις σκέψεις. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, θα πω, για πολύ ωραία πράγματα και θα σε ευχαριστήσω από την καρδιά μου για τα όμορφα μηνύματα που περνάς, για την όρεξη που έχεις και την καλή σου πρόθεση. Και εύχομαι να είναι καλοτάξιδα όλα όσα γράφεις και να περνάς τα μηνύματα που επιθυμείς. Σε ευχαριστώ από καρδιάς. Είμαι ανοιχτή σε οτιδήποτε μπορώ, γιατί πάντα δεν μπορούμε, αλλά σε οτιδήποτε μπορώ να ανταποκριθώ με πολύ χαρά και οτιδήποτε έχει να κάνει με τα παιδιά. Νομίζω ότι και εσύ είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος είσαι δοτικός, προσφέρεις, έχεις θετικότητα. Μόνο όμορφα πράγματα μπορούν να γίνουν όταν συναντιόνται άνθρωποι και έχουν την ίδια όρεξη. Και πάλι καλή συνέχεια θα πω και επιφυλασσόμεθα για μελλοντικά όμορφα πράγματα. Ευχαριστώ. Εγώ.